Καταρχάς συγχαρητήρια, μόλις 18 χρονών και παρόλα αυτά 2 φορές, 2 στα 2, 2 πρωταθλήματα. Το περιμένατε πηγαίνοντας στην Αίγινα σε την επιτυχία? Πηγαίνοντας στην Αίγινα δεν είχαμε βάλει συγκεκριμένο στόχο, ήρθε το πρώτο τουρνουά, παίξαμε πολύ καλά και το πήραμε. Ήρθαμε εδώ, ξέραμε ότι μπορούμε να το ξανακάνουμε, δεν ξεκινήσαμε καλά, χάσαμε το πρώτο παιχνίδι. Και μετά παιχνίδι με το παιχνίδι ξανακάναμε αυτό που κάναμε και στην Αίγινα την προηγούμενη εβδομάδα. Στόχος για αύριο, για την επόμενη μέρα, θα συμμετάσχετε στα υπόλοιπα τουρνουά? Θα κατέβουμε ακόμη στο Ρέθυμνο. Για την Άξο δεν είναι σίγουρο, επειδή πέφτει πάνω στο Πανευρωπαϊκό 120 στο Ισραήλ. Εντάξει, θα δούμε τι θα κάνουμε. Θα δώσουμε το καλύτερο μας σε αυτό πάντως. Σας στεναχωρεί που θα το χάσετε αυτό ή? Σίγουρα μας στεναχωρεί, αλλά εντάξει, και αυτή η διοργάνωση το 120 που είναι και στις ηλικίες μας και μπορούμε να διεκδικήσουμε κάτι. Εντάξει, είναι και αυτό πολύ σημαντικό για μας. Επειδή είναι και πανευρωπαϊκό. Τελευταία μας χρονιά στο Ευρωπαϊκό 120. Από του χρόνου θα πηγαίνουμε στα τελικά των Masters. Καλή επιτυχία λοιπόν. 2 λόγια για τη διοργάνωση. Εδώ στη Σκηνιά. Είναι πολύ ωραία διοργάνωση, έχει έρθει πολλοί κόσμος επειδή είναι κοντά στην Αθήνα. Πολύ όμορφος χώρος εδώ πέρα. Εγώ πρώτη φορά έρχομαι στο Σκηνιά, αλήθεια είναι και εδώ. Πάρα πολύ ωραία η ατμόσφαιρα, πάρα πολύ ωραία το περιβάλλον. Και οι άνθρωποι πολύ φιλικοί εδώ, μια χαρά όλα. Καλώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.